Μαζί σας και πάλι φίλες και φίλοι στο Τσίριο Στάδιο. Φανταστική ατμόσφαιρα. Οι οπαδοί της ΑΕΛ έχουν κάνει κάτι το πρωτόγνωρο. Το βλέπετε ήδη. Με μεγάλα πανό, με χαρτάκια, με τα χρώματα της ομάδας τους. Είναι πραγματικά κάτι το εντυπωσιακό. Έχουμε συνηθίσει ατμόσφαιρες τέτοιες, αλλά αυτό που έχει γίνει απέναντι σήμερα είναι, επαναλαμβάνω, πρωτόγνωρο, πρωτότυπο και συνάμα άνευ προηγουμένου. Στον αγωνιστικό απόψε εδώ στην Λεμεσό, είναι οι δύο ομάδες μπροστά από την δυτική εξέδρα και με τους διαιτητές στις Λεμεσού. Κρίστης Σεοφίλου που είναι τιμωρημένος. Αβραάμ, Γιώβοφ, Κορναφής, Κορολόφσκι εκτός αποστολής, προφανώς για λόγους τακτικής. Απολαύστε το θέαμα που προσφέρουν οι οπαδοί των δύο ομάδων στις εξέδρες. Θα προηγηθεί μονόλεπτη σιγή. Θα μας ενημερώσει αμέσως μετά τον λόγο. Σημαντικότερο κομμάτι του οικοδομήματος της ΑΕΛ. Από το 1989 γεννήθηκε για να υπηρετεί την ΑΕΛ. 20 χρόνια περίπου πριν, ο Σύνδεσμος Φιλάθλων της ΑΕΛ ήταν ο πρώτος οργανωμένος σύνδεσμος φιλάθλων που εγγραφόταν στα Μητρώα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Έκτοτε η δράση των φίλων του συνδέσμου συνεχίζεται με τον ίδιο έντονο ρυθμό και ενθουσιασμό όπως και τότε όταν πρωτοάρχισε η δράση του. Στις νίκες αλλά και στις ήττες, ο ΣΥΦΑΕΛ ήταν εκεί, ενεργός υποστηριχτής της ομάδας σε κάθε της δραστηριότητα. Και αυτό συνεχίζει να κάνει. Με δράση ακόμη και εκτός των Κυπριακών συνόρων, ο ΣΥΦΑΕΛ αποτελεί αναμφίβολα ένα από τα πιο ενεργά οργανωμένα σύνολα φιλάθλων στην Κύπρο. Κλιμάκια των φιλάθλων της ΑΕΛ δραστηριοποιούνται και στην Αθήνα αλλά και στη Θεσσαλονίκη. Συγκεκριμένα, όπως οι ίδιοι αναφέρουν, στον www.cfael.com η παρουσία των δύο πιο πάνω συνδέσμων σε πολλά ευρωπαϊκά γήπεδα τα τελευταία χρόνια αποδεικνύει τη μεγάλη αγάπη που τρέφει ο κάθε αελίστας σε όποιο μέρος της γης και αν βρίσκεται για την ιδέα που λέγεται ΑΕΛ. Αν και είναι γνωστή για τις πολύ ωραίες εικόνες που δημιουργούν στην εξέδρα, οι φίλοι του ΣΥΦΑΕΛ κατάφεραν από την πρεμιέρα να εκπλήξουν όλους θετικά για ακόμη μια φορά με την παρουσία τους. Δημιούργησαν μια εκπληκτική ατμόσφαιρα και απέσπασαν το θαυμασμό όλων.